Παίζε Θωμά, παίζε, σε βλέπει ο πατέρας σου. Τι? Πες το, παίξε, σε βλέπει ο πατέρας σου, σε βλέπει. Πώς με βλέπει ο πατέρας? Ας σε δει από το βίντεο. Κατάλαβα. Και δεν τα έλεγες. Ω! Μπράβο Θωμά. Χωτό, όταν θα έρθεις εδώ να σε δω τι θα κάνεις εσύ. Εδώ ο γιος σου κοίτα τι κάνει. Όπως πάει σε λίγο θα τον καβαλείς και θα πάνε βόλτα. Ποιος? Εσύ. Να ανέβω πάνω του. Όχι, δεν θα κάτσει, δεν θα κάτσει, μην το κάνεις. Δεν κάτσε. Απλά θα κάνεις το άλογο πώς... Αν ήσουν δηλαδή εδώ πέρα από μικρός και te βάζαμε σε ένα πολύ μικρό επάνω, μπορεί να καθόταν τώρα αυτός. Τι να το βάλω, με σέλα? Ναι, με σέλα το βάζαμε. Τι λες μωρέ, θα τρέχει αίμα. Όχι ρε. Τι όχι ρε. Εσύ σαν ανάλογο θα τον είχαμε, βόλτα θα κάνει, μια βόλτα θα κάναμε. Μια βόλτα. Ποιος θα το κρατάει Πότε έχεις καταλάβει πόσο το μέγεθός του. Πόσα κιλά είναι 50? 50 κιλά είναι. Αυτός φαίνεται για... Είναι αδύνατος, είναι αδύνατος. Κοκαλιάρης εννοείς. Τι κάνει? Ξέρω εγώ τι κάνει. Πάει και μου το δίνει, μου το βγάζει. Ναι, για να παίξετε θέλει. Εσύ. Ναι. Μην γιατί μπορεί να του κάνει μια στα δόντια. Μπορεί να του κάνει μια στα δόντια έτσι. Άστα να το κάνει αυτό ό,τι θέλει να παίζεται. Εντάξει. Μην το σηκώνει από εκεί, γιατί μπορεί να κάνει μια. Αυτό μου το κάνει. Ναι. Θέλει να κάνει διεκκλειστή. Ξέρεις ότι σε περνάει στο ύψος. Το ξέρεις ότι σε περνάει στο ύψος. Το ξέρω. Στο ύψος αν σηκωθεί ο όρθιος. Ναι. Θα με περάσει για 2 κεφάλια, 6. Εδώ τη θεία την Αθηνά την περνάει. Την Αθηνά, Την περνάει τη θεία. ναι, και εσάς. Εμένα όχι. Για ένα κεφάλι βέβαια. Όχι, Για 2, πιο λίγο είναι. για Το μισό. βλέπεις που στο φέρνει, το βλέπεις. Για μισό. Το βλέπεις που στο φέρνει. Για μισό. Ναι. Για μισό κεφάλι σας περνάει. Ναι. Στη μέση σας έχει. Θα το σηκώσω τώρα όσο πιο Ναι. Από δεν το χάσαμε. Οχ. Τώρα το πιάσα αυτό. Στο σπίτι μου όμως μου φτάνει. Στο σπίτι μου όμως μου φτάνει. Είσαι η καλύτερη του τώρα, για να παίζετε συνέχεια. Η καλύτερη του είσαι. Θα παίζουμε για 59 μέρες. Παίζουμε εδώ πέρα κάθε μέρα. Θα σε βλέπει και θα κλαίει μετά όταν σε βλέπει. Δεν έχει να πει, θα σου φωνάζει Θωμά, έλα να παίξουμε. Ναι, άρα δεν μιλάει. Θα τα λέει από μέσα του όμως Θωμά. Στο κάνει έτσι. Αυτό θα είναι Θωμά. Ξέρετε να μιλάτε σκυλιστικά. Ναι. Για μέλα του. Κοίτα, θα γυρίσει προς τα δω. Έχεις που γυρίσει, κοίτα τώρα. Πάρ' το σου λέει Θωμά, πάρ' το. Μα θέλει να πάει να το πάρεις και να στο πάρει, κατάλαβες. Το κατάλαβα. Χώτο, την επόμενη όταν θα έρθεις θα το κάνεις και εσύ αυτό εδώ, Μιχάλη, του Μιχάλη. Αυτό να βγάλετε έξω αυτόν, αυτός είναι να σπάσει και το τζάμι. Ναι. Η Σύμπα έχει σπάσει μια τζάμι. Έχει? Είχε σπάσει στο σπίτι στο Εγάλιο ένα τζάμι. Πήγε και έπεσε πάνω και το σπάσει. Τώρα εδώ. Στο Εγάλιο τα μέναμε, το σπάσει στο σπίτι, το τζάμι. Δηλαδή πήδηξε έτσι από την πόρτα. Πήδηξε με τα δύο τα πόδια πάνω. Κατάλαβα. Όπως πηδάνε, κράτα το λίγο, μείνε. Έτσι πως πάει το σκυλί. Θα σε βάλω στο YouTube με αυτό το βίντεο. Και να γράφω ο Μαξ παίζει με τον ξάδελφό του. Να τον παίζει να το βλέπεις. Στο τέλος να πέσω. Όχι, να μην πέσεις κάτω, γιατί να πέσεις. Για να νομίζω, μα τι είναι, πιο δυνατός από μένα. Νομίζω ότι είναι πολύ δυνατό αυτό το σκυλί. Είναι δυνατό. Μόλις πεις τέλος θα πέσω. Δεν το αφήνει. Πολύ δυνατός. Ξέρει να πιέζει να πέσει.
παίζει με τον ξάδερφο. Το Θωμά, θα σε κάνω διάσημος. Εγώ στο YouTube. Αν μπες να το βλέπεις. Ήδη έχουμε στο YouTube με το Max, το ξέρεις. Ναι. Έχει 150 προβολές, έχει 100 τόσες, ναι. Εσείς οι δύο. Όχι, μόνος του είναι και περιμένει εμένα να μπω μέσα. Καλά, τώρα έχουμε αρχίσει ήδη. Έχουμε αρχίσει ήδη. Βίντεο. Ναι. Τώρα 5 λεπτά σε τραβάω. Ω, Πρόσχε μόνο επειδή το πλακάκι γλιστράει κάτω, μην του πιάσει κανένα πόδι και ζοριστεί και ανοίξει τα πόδια του πίσω. τώρα δεν ξέρω ποια θα πάρει. Εσύ όταν πας μετά στο σπίτι θα πλύνεις τα χέρια σου, έτσι. Θέμα. Τέρμα. Τέρμα λέω. Δεν ξέρω. Διακοπή.